Τι? Μπράβο! Έλα, δίπλα σου Μαυρογιάννη. Βασίλη, με τα καρφούκια ρε. Έλα. Έξω εκεί, συγγνώμη. Μπράβο. Έλα, Γιώργοντα, έλα. Ξανά. Έβατα ξανά. Ξανά. Μπορεί. Δες πατιές του κάτω, δαβέ. Στη μέση σου Η είναι. κακή άμυνα πιώνεται. Ναι, ναι. Η κακή άμυνα πιώνεται. Δηλαδή νομίζεις η κακή άμυνα είναι του ψηλόκουρε για να σε ενισχύουμε ρε. Έλειωνε. Guardado i basicchioni e fare sulla cosa io. Via molti punti da perché una chirurgia la iso debili. Vocês? É porque aqui eu tô cá fora. Vocês? Talvez será? Que ambulância? Já ouvi uma cama. Bravo! Hadi Luiso. Da Sarescu Dudare. Da Sarescu Dudare. Bravo. Ela. Sana. Ate. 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 Αυτά είναι. Αυτό το... Α, στα πια, το κύριο που τα φάμε εσύ να μην πεις. Oi Gianni, oi Gianni. Come è passato?
Μας έκαμε τώρα. Ακόμα δεν έφρασε να λέει πανίξα. Λόγω της ηλικίας σας. Μάριο, έλα Μάριο. Πιο κοντά, πιο κοντά. Έλα, που του ρούπες θα κάνουμε τα μέρα. Έλα ρε. Δεν κάνει ψυχή. Αν τσατίσεις το παιχνίδι, ναι. Αλλά φίξτε όχι. Έλα. Μπράβο, Πανίξα. Εγώ δεν θα κοντά. Τώρα έβρασε τώρα. Βγαίνουν πάνω μου. Εγώ άμα δεν μου θα βάμω στο θέμα. Μπράβο ρε Μάριε ρε. Μπράβο ρε Μάριε. Μπράβο ρε Μάριε. Έτσι να με πείτε σκόερα να μην πάω. Era hasta ti, era buen para, ahorita para. Αυτό που βλέπετε το κάνω από 8 χρονών. Οι παλιοί θυμώνται στο πάτι, αλλά και στους Αιγυπτιώτες. Αυτό το πράγμα δεν είναι ούτε καν παιχνίδι. Ξέρετε κανένα σπορ που να μην θέλει φυσική κατάσταση? Όταν είσαι 68 χρονών, τα πάτησα, και πας σε μια ακτίνα 10 μέτρων και βαράς ασταμάτητα και ο άλλος απέναντι προσπαθεί να σου βάλει συνέχεια βαθμό δυσκολίας, να σου δυσκολέψει την επίθεση και να πάρει καμιά ανάσα, καταλαβαίνετε ότι έχει να κάνει με τρομερή πίεση. Γι' αυτό δεν πατάει κανένας εδώ μέσα από τους μπιτστενίστες. Έχουμε τώρα παγκόσμιο και πανευρωπαϊκό εδώ και τους λέω ελάτε ρε παιδιά, με τη δικιά σας τη ρακέτα την παιδικά, τα 200 γραμμάρια, όχι με το μισό κιλό που κρατάω, και με time out, να τρώτε μπανάνα και πορτοκαλάδα. Όταν το κάνω εγώ στα 68 μου και έπαιζα τώρα για την ακρίβεια 47 λεπτά με τον πρόεδρο, είναι αδιανόητο να μην το κάνει ένας νέος άνθρωπος και να έχουμε εθνική ομάδα στους βετεράνους και να μην έχουμε εθνική ομάδα στους κανονικούς και να με ρωτάνε από την Αίγυπτο μέχρι πότε θα έρχεσαι εσύ και 2-3 άλλοι, μέχρι πότε? Τώρα θα μου πείτε όλη η χώρα έχει εξευτελιστεί. Έρχονται από το εξωτερικό και ψάχνουν οι γυναίκες να βρουν άντρες για να τις... Στη ρακέτα θα βρούμε λύση. Αυτά τα βίντεο τα κάνω για κάποιους παλιούς αθλητές. Φυσικά δεν είναι μόνο στη ρακέτα, είναι σε όλα τα σπορ. Σήμερα είσαι αθλητής επειδή καταπίνεις ένα βαρέλι χαπάκια. Επειδή τα υλικά έχουν γίνει τόσο γελία εύκολα, άμα πιάσω τη ρακέτα του beach tennis και καρφώσω ρεβέρ, με αυτό εδώ καρφώνω 120 χιλιόμετρα. Άστροπα. Άμα μου στρώσει κανείς την μπάλα τώρα, παραδείγματος χάρη εδώ, θα φάει 150 τουλάχιστον. Πώς θα το βγάλει? Και παίζουμε και στα 12 μέτρα. Θα βγάλει ένα, θα βγάλει δύο, θα βγάλει τρία. Το 50% μετράει. Από εκεί και πέρα βαθμολογείς. Το να κάνεις μια, δυο και τρεις φορές κάτι δεν έχει νόημα. Πρέπει να το κάνεις συνέχεια. Χτυπάς 10 μήλους, οι 5 πρέπει να είναι στα 80 χιλιόμετρα που είναι το όριο, το εξευτελιστικό όριο. Κάτω βαράνε στην Αίγυπτο, βαράνε 100 και πάνω. Και παίζουν και στα 12-15 μέτρα. Εγώ παίζω στα 12. Έτσι και κάποιοι άλλοι στην Ελλάδα. Και φυσικά βλέπετε, άσπρα μαλλιά.
Τι ανάξερα, φιλότιμο δεν υπάρχει. Όχι, φυσικά όχι. Τι ρωτάω. Ποιος το έχασε το φιλότιμο για να το βρουν οι σημερινοί νέοι παίχτες. Και σας το λέω κατάμουτρα. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πήδημα. Γιατί εγώ βλέπω μόνο το πήδημα. Τη Ρόδο δεν τη βλέπω. Έστω γέρμα από τη Ρόδο. Έτσι. Δείξτε μου τι ξέρετε να κάνετε. Σε οποιονδήποτε άθλημα να πάτε και σε ένα προπονητή να πείτε: εγώ θέλω την μπάλα εδώ ή εδώ για να βάζω. Μόνο έτσι ξέρω να βάζω εγώ. Ή μόνο τρίποτα βαράω. Και θέλουν μπασκετμπολίστες. Θα σε βάλει να μαζεύεις πετσέτες και μπάλες. Έτσι. Αυτό που κάνετε ούτε καν παιχνίδι δεν είναι. Έτσι. Έχω πει χιλιάδες φορές πως όλα αυτά τα πράγματα μετριούνται. Γι' αυτό βλέπετε και πάω και κάνω δύσκολα χτυπήματα. Παίζω σε χάνει από το να παίζω στο ένα μέτρο ή να μου τα στέλνουν πάνω μου και η Κεραμαρία το κάνει. Ποιος θα έρθει να δώσει λεφτά για κάτι τέτοιο πράγμα, ποιος χορηγός θα έρθει να ασχοληθεί, ποιο κανάλι θα έρθει να σας καλύψει, ποιο τόσα παγκόσμια κάνετε και παίζατε μόνοι σας. Με την εξαίρεση του Αταντέρ γιατί κάνατε 3 παγκόσμια ρεκόρ. Μετά τι κάνατε, τι κάνατε. Μέχρι η Ελληνική Ομοσπονδία στην οποία απευθύνομαι, πού είναι τα πρωταθλήματά σας. Έστω με αυτά τα οποία έχετε. Με τα μέσα τα οποία έχετε, γιατί δεν υπάρχει ο παράς να αγοράσετε drone και όλα αυτά τα software που μετράνε βαθμό δυσκολίας. Είμαστε στο 2024 και όχι στο 1924. Πόσοι ξεκινήσαν και ήρθαν να κάνουν προπονήσεις μετά από μια εβδομάδα, άλλος στο χέρι μου, άλλος πρόβλημα αναπνευστικό, έτσι. Έτσι είναι. 4 έχουν μπαλονάκια, γιατί τα βάλανε. Γιατί προσπαθήσανε, οι παιχτούρες, παιχταράδες που τους λέτε, να παίξουν ρακέτα. Γιατί μέχρι τώρα παίζανε ένα κομμάτι, αυτό το πράγμα είναι ένα κομμάτι της ρακέτας, δεν είναι ρακέτα. Έτσι και το ξέρετε πολύ καλά. Αλλά στα δύσκολα δεν πάτε, γι' αυτό κατάτησε έτσι η χώρα. Ούτε σε ένα μπέλι δεν πάει, ούτε μια γυναίκα δεν μπορεί να. Άντε να μην πω τώρα άλλα. Εντάξει. Ντροπή. Ντροπή, Ελληνάρες.